Το πρώτο foldable iPhone της Apple αναμένεται να κυκλοφορήσει μαζί με τα μοντέλα iPhone 18 Pro το φθινόπωρο του 2026 και φαίνεται να περιλαμβάνει 3 χαρακτηριστικά που θα το ξεχωρίσουν από τον ανταγωνισμό. Σύμφωνα με πρόσφατη έκθεση, το Foldable θα διαθέτει μια πρωτοποριακή κάμερα 4 MP κάτω από την οθόνη, ενσωματωμένη στην εσωτερική οθόνη. Αυτό θα αποτελέσει ένα σημαντικό άλμα σε σχέση με τα υπάρχοντα Foldable Android, τα οποία συνήθως χρησιμοποιούν κάμερες χαμηλότερης ανάλυσης 4 ή 8 MP κάτω από την οθόνη. Αν η διαρροή είναι ακριβής, η αύξηση της ποιότητας υποδηλώνει ότι η Apple έχει επιτύχει μια πρόοδο στη διαπερατότητα του φωτός και την καθαρότητα της εικόνας. Όσον αφορά την ίδια την οθόνη, όλες οι ενδείξεις δείχνουν ότι η Apple έχει λύσει το πρόβλημα της πτυχής που έχει ταλαιπωρήσει τα περισσότερα foldable smartphones. Λέγεται ότι η Apple έχει εργαστεί εντατικά στον μεντεσέ και την οθόνη για να ελαχιστοποιήσει τις πτυχές και το foldable iPhone θα είναι το πρώτο χωρίς πτυχές στην αγορά. Στο μέτωπο της μπαταρίας, η συσκευή θα χρησιμοποιεί κυψέλες μπαταρίας υψηλής πυκνότητας και η Apple δοκιμάζει χωρητικότητες μεταξύ 5.400 και 5.800 mAh. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσε να είναι η μεγαλύτερη μπαταρία που έχει τοποθετηθεί ποτέ σε iPhone. Πολλές πηγές συμφωνούν ότι το foldable iPhone θα περιλαμβάνει κύρια οθόνη 7,8 ιντσών όταν είναι ανοιχτό, οθόνη κάλυψης 5,5 ιντσών και Touch ID αντί για Face ID. Η συσκευή θα διαθέτει συνολικά 4 κάμερες. Μία εμπρόστια, την προαναφερθήσα εσωτερική κάμερα κάτω από την οθόνη και ένα σύστημα διπλού φακού 40, 8 MP στο πίσω μέρος. Πολλές αναφορές έχουν προτείνει ότι το foldable iPhone θα κοστίζει μεταξύ $2.000 και $2.500 στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κάτι που θα μπορούσε να το κάνει το πιο ακριβό iPhone που έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Η Apple φέρεται να ονομάζει τη συσκευή iPhone Fold, όνομα που τα μέσα ενημέρωσης έχουν ήδη υιοθετήσει για να περιγράψουν το προϊόν.